Γιώργο, να έρθεις στο χωριό φέτος, θα είναι ωραία. Θα είναι ωραία, Γιώργο. Έχει φέρει ο δήμαρχος, έχει φέρει μπάντα. Κάθε 15 Αύγουστου κατεβαίνω κάτω, παίρνω το μάξι από Αθήνα. Πηγαίνω κάτω στο χωριό, βλέπω τις συγκινήσεις μου, τις φίλους μου. Θα είναι και η Χρύσα. Θα έχει έρθει η Χρύσα του Βασίλη. Θυμάστε τη Χρύσα του Βασίλη που παίζεται μικρή κάτω στο χωραφάκι. Ή θα είναι και αυτή. Βρήκα εγώ τον πατέρα της, ψε. Πότε ήταν η. Ψε τον βρήκα. Ναι, ψε ήταν. Προκομμένη αυτή. Προκομμένη. Έξυπνη κοπέλα, Γιώργο, έξυπνη κοπέλα, Γιώργο. Βρήκα τον πατέρα της κάτω στην πλατεία, έπινε τσιπουράκι. Τι κάνει, του λέει η κόρη σου, μου λέει. Τελείωσε και του σχολείου. Το έβγαλε με 19, λέει. Καλύτερη μαθήτρια. Πήγε και φοιτήτρια, μου λέει. Στο εξωτερικό, ξανά ήρθε εδώ, ξανά έφυγε πέρα, ξανά ήρθε, διάβασμα, η μελέτη μου λέει, μελέτη, απα, το καλύτερο κορίτσι μου λέει. Και διάβαζε και ξανά ήρθε και έγινε τώρα πόρνη. Τι είναι εκεί κάτω στην Αθήνα, εκεί μια χαρά. Και πολύ καλή κοπελίτσα. Κάνει το χαβαλέ της κοπέλα, βγάζει κανένα ψηλό, δίνει και στην οικογένειά της, κρατάει και αυτή ένα 10% στην καλύτερη. Λέει ανάλογα, πόσα τσίπουρα έχω πιει. Ο Κουστάκης, θυμάσαι Κουστάκη? Ο Κουστάκης, πώς το θυμάσαι, είναι το καημένο. Αυτό πήγε εκεί, κάπου πήγε στην Άσα, κάτι χαζά. Κάτι είχε φτιάξει αυτό, λέει τώρα, άκου τώρα. Κρίμα. Τεχνολογία για τη βενζίνα, λέει, να καίει λιγότερο. Κάτι χαζά. Καλό παιδί. Εντάξει. Θα έρθει και αυτό. Θα είναι και ο Βασίλης. Ο Βασίλης. Αυτός την έκανε τη δουλειά του. Πήρε τώρα, έμαθα εγώ. Πήρε δεύτερο τρακτέρ ο Βασίλης. Ναι, το δουλεύει τώρα, το έχει ένα χρόνο. Τι. Βέβαια. Και πάει αυτό, τα ανοίγει και πάει ευθεία γκρου, κόβει εκεί σουδιές. Και του βρω εγώ τότε κάτω, έχει πάρει τσιγάρες εκεί να καπνίσεις. Έκανε καλή δουλειά αυτός. Είχε πάρει, έχει πάρει. Όταν μιλάω για άλλους, πέφτει φωνή κάτω, πέφτει και τη βάζω. Δηλαδή, συνωμοτικό έτσι, τα βλέπω εγώ, τα βλέπω αυτά και διασκεδάζομαι ρε παιδί μου, έτσι, συνωμοτικό. Πήρε τρακτέρ καλό, το εξωτερικό το είχε φέρει από Γερμανία, το είχε φέρει ο ξάδερφος από εξωτερικό, ναι. Και αυτό καίει τα μισά. Καίει τα μισά, Γιώργο, αυτό. Του βάνεις μέσα καύσιμο και θα κάψει τα μισά αυτό. Το καίει τα μισά. Τώρα αυτά τα βρίσκουν αυτά επιστήμονες, δεν είναι για μας αυτά. Αυτά είναι τώρα προχωρημένα. Πώς τα κάνουν εκεί με τσάνθρακες, κάτι μόρια. Έβλεπα εγώ κάτι ντοκιμαντέρ. Τα βλέπω, τα βάνω εγώ αυτά από εκεί που τα βλέπω για χαβαλέτα. Είναι καλά. Είναι καλά αυτά. Θα είναι όλοι, Γιώργο. Θα είναι όλοι, μην το ψάχνεις. Πάρ' τα μάξ όπως ζήσει και έλα πάνω. Έλα πάνω όπως ζήσει. Άσε τώρα παραλίες, διές και αυτά. Θα χορέψουμε, θα πιούμε, θα θαυτούμε, θα χαμογελάσουμε στον άλλον που μόλις τον θάψαμε. Θα είναι ωραία, Γιώργο. Είναι οι μικρές κοινωνίες, είναι είναι ωραίο πράγμα, Γιώργο. Είναι ωραίο πράγμα, εσύ. Θα είναι ωραία, Γιώργο. Θα είναι ωραία. Τι να κάνεις, θα είναι ωραία, να έρθεις, πανηγύρι, περάσουμε καλά.